Τώρα ο πατέρας της ζητά βοήθεια και ξεσπά με επιστολή του στο Σταρ. Της κανόνιζαν εκτός από τις αρπαχτές να κάνει πληρωμένο σεξ με ή χωρίς κάμερα σε πολυτελή ξενοδοχεία στην Αθήνα και επαρχία. Μένιος Φουρτιώτης και Σπύρος Ρέβης είναι οι πιο στενοί συνεργάτες της τον τελευταίο καιρό. Σε ποιον αναφέρεται όμως ο πατέρας της Τζούλιας? Και το Φουρτιώτης από ό,τι ξέρουν τα καλά και τα συμφέροντα. Όπου το συμφέρει πηγαίνει. Αν η κυρία Τζούλια νομίζει ότι είναι ένας καλός μάνιτζερ και μπορεί να της κλείνει δουλειές και εξτρά και να την μανατζάρουν τέλος πάντων. Το Σταρ είχε επικοινωνήσει λίγο καιρό πριν με τον Σπύρο Ρέβη. Τι δήλωνε τότε ο μάνατζερ για τον πατέρα της Τζούλιας? Η Τζούλια την έχει βγάλει ο πατέρας στο κουρμπέκι από τα 15 της. Το μπασί με έβαλε στο 13-15 χρονών να μπορέσει στο μπιζι και της έβγαινε στα καλυστή, ένα κολλητάκι μικρό ήτανε. Τώρα ο πατέρας ας απομισεί τις ευθύνες του. Το κακό της περιβάλλον της προσέφερε την εύκολη με πολλά χρήματα one night stand πορνεία στα διάφορα ξενοδοχεία από πριν το καλοκαίρι του 2009, ώστε η Τζούλια να συνηθίσει σε αυτό.